πολυχρόνια έκθεση στον ήλιο χωρίς προστασία οδηγεί στην εμφάνιση των διαταραχών της μελάνθρωσης που είναι κοινώς γνωστές σαν κοιλίδες ή πανάδες. Εκτός όμως από την έκθεση στον ήλιο, οι ορμονικές διαταραχές, η λήψη αντισυλληπτικών ή άλλων φαρμάκων ή εγκυμοσύνη συμβάλλουν στην εμφάνισή τους. Η θεραπεία των πανάδων είναι γενικά πολύπλοκη και δύσκολη, γι' αυτό και συνήθως χρησιμοποιούμε συνδυασμό διαφόρων τεχνικών. Χρησιμοποιούμε λοιπόν για την αντιμετώπιση τους ειδικά peeling λεύκανσης και ειδικά IPL και laser συστήματα. Επικουρικά χρησιμοποιούμε ειδικές λευκαντικές κρέμες. Οι εντοπισμένες κοιλίδες είναι αυτές που αντιμετωπίζονται ευκολότερα με τη χρήση των ειδικών laser και IPL συστημάτων. Οι κοιλίδες μετά το τέλος της θεραπείας φαίνονται σκουρότερες σε σχέση με αυτό που ήταν αρχικά, πράγμα το οποίο διαρκεί περίπου 10 ημέρες. Μετά το χρώμα εξασθενεί σταδιακά και το τελικό αποτέλεσμα είναι εμφανές στις 4 περίπου εβδομάδες. Αν το χρώμα επιμένει, μπορεί να πραγματοποιηθεί μια δεύτερη θεραπεία. Συνήθως, οι σκουρόχρωμες βλάβες είναι αυτές που ανταποκρίνονται καλύτερα στη θεραπεία σε σχέση με τις ανοιχτόχρωμες, για τις οποίες μπορεί να απαιτηθούν συνολικά 3 με 4 συνεδρίες με μεσοδιάστημα 4 εβδομάδων η μία από την άλλη. Μετά το πέρας της θεραπείας, συνιστούμε την χρήση αντιλιακών κρεμών και την αποφυγή της έκθεσης στον ήλιο. Το αποτέλεσμα συντηρείται ικανοποιητικά εφόσον ο ασθενής αποφεύγει την άμεση έκθεση στον ήλιο και χρησιμοποιεί συστηματικά αντιλιακές κρέμες καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου.